Γεια σας και πάλι. Θα τελειώσουμε την εισαγωγή μας στις παραμετρημένες επιφάνειες, μιλώντας για την έννοια του επιφανειακού εμβαδού. Θα δώσουμε τον ορισμό, θα δώσουμε και παραδείγματα και στο τέλος θα δικαιολογήσουμε γιατί δώσαμε τον ορισμό αυτό ως επιφανειακό εμβαδόν. Το σετάρισμά μας. Παίρνω μια ομαλή παραμέτρηση επιφάνειας και θα τη θεωρώ ομαλή εκτός ίσως από πεπερασμένου πλήθους σημεία, ώστε να περιλάβω μέσα επιφάνειες όπως ο κόνος και ούτω καθεξής. Και θα υποθέσω το D είναι ένα στοιχειώδες χωρίο, δηλαδή είναι μια ένωση απλών χωρίων. Γενικά θα το παίρνω κλειστό, έτσι, αλλά δεν είναι απαραίτητο. Όταν μιλάω όμως για διαφορισμότητα κτλ., θα εννοώ στο εσωτερικό. Εδώ πια η φύ θα είναι 1/1 στο εσωτερικό. Στο σύνορο δεν με ενδιαφέρει. Και στο εξής θα θεωρούμε επιφάνειες που προκύπτουν από πεπερασμένες ενώσεις τέτοιων επιφανείων. Αυτό είναι το πλαίσιο στο οποίο θα κινηθούμε. Ξαναλέω τώρα πια είμαστε σε στοιχειώδη χωρία το D και η φύ είναι 1/1 στο εσωτερικό. Και πάμε κατευθείαν στον ορισμό. Το επιφανειακό εμβαδό παραμετρημένης επιφάνειας, ίσον φύ του D όπως φύ παραπάνω, είναι το διπλό ολοκλήρωμα της νόρμας του καθέτου διανύσματος ταφ U επί ταφ V. Αυτό. Η δικαιολόγηση προς το τέλος. Το αφήνω λίγο να το δείτε. Μπορώ να το γράψω και έτσι. Σας είπα και στο προηγούμενο μάθημα είναι ένας συμβολισμός τον οποίο δεν τον πολύ χρησιμοποιώ. Θυμηθείτε, αυτά ήταν η 1, η 2 και η 3 του ταφ U επί ταφ V. Αλλά εντάξει, δεν χρειάζεται να το θυμάστε. Αν το θυμάστε, ok. Αν όχι, κανένα πρόβλημα. Και πάμε στα παραδείγματα, κατευθείαν. Το επιφανειακό εμβαδό της πλάγιας επιφάνειας του κόνου, ζ ίσον χ τετράγωνο και τετράγωνο, το ζ ίσον να ανήκει στο 0h. Είναι ένας ανάποδος κόνος με ύψος h. Εδώ. Δέστε ότι έχει όλα τα προσόντα. Είναι ομαλό εκτός από πεπερασμένο σημείο, εκτός από ένα σημείο, το 0,0,0, πράγμα που δείξαμε στο προηγούμενο μάθημα. Και παίρνω αυτή εδώ την παραμέτρηση. Θα μπορούσα να πάρω και άλλη παραμέτρηση. Με νοιάζει, παίρνω αυτή. Δέστε, το ζ είναι χ τετράγωνο και x τετράγωνο. Στο προηγούμενο μάθημα το είχα πάρει με ανάποδα τα u και v, αλλά προσέξτε τώρα, στο προηγούμενο μάθημα είχα πάρει το u να κινείται στο 0 άπειρο, εδώ είναι στο 0h, το v, το έχω αλλάξει τα u και v, οπότε το v είναι στο 0h και το u είναι στο 0,2π. Γιατί το κάνω αυτό? Αν το έπαιρνα στο r, έχανα το 1/1. Εδώ τα θέλω 1/1. Δείτε ότι εδώ είναι 1/1 στο εσωτερικό του D. Όχι στο σύνολο. Αλλά το σύνολο, είπαμε, δεν μας ενδιαφέρει. Και δεν μας ενδιαφέρει για ένα πολύ απλούστατο λόγο. Είναι ένα σύνολο μέτρου 0. Στα σύνολα μέτρου 0 το ολοκλήρωμα εξαφανίζεται. Δεν παίζουν κανένα ρόλο στην ολοκλήρωση. Παίρνω λοιπόν αυτήν την παραμέτρηση, ταφ U και ταφ V, δείτε τα. Ταφ U παραγωγής της φ ως προς U, ταφ V παραγωγής της φ ως προς V. Και το εξωτερικό γινόμενο είναι V επί cos U συν U μείον 1, το οποίο έχει νόρμα ρίζα 2V. Κατά συνέπεια, εφαρμόζω τον τύπο του εμβαδού, είναι αυτός, διπλό ολοκλήρωμα σε ένα ορθογώνιο,
της β UDV, το οποίο βέβαια είναι αυτό, και ειδού των βαδών. Βρήκα ένα ρίζα 2 και θέλω να μου εξηγήσετε γιατί το βρήκα. Δείτε. Και έχω ένα 2 εδώ πέρα και έχω ένα ρίζα 2. Βρήκα την επιφάνεια ότι είναι ρίζα 2 pH τετράγωνο. Γιατί το ρίζα 2, σκεφτείτε το, είναι ένας ιδιαίτερος κόνος αυτός, δεν είναι ένας τυχαίος κόνος με ακτίνα R και ύψος H. Σκεφτείτε το λιγάκι. Είναι ένας ειδικός κόνος αυτός. Τώρα, πρέπει να εξασφαλίσουμε το 1 προς 1 στο εσωτερικό. Εντάξει, στις περισσότερες φορές θα δίνεται, αλλά στην περίπτωσή μας το βρίσκουμε με τον ορισμό, έστω UV και U-τόνος V-τόνος στο εσωτερικό, τότε φυ UV είναι φυ U-τόνος V-τόνος, αν και μόνο αν συμβαίνει αυτό. Και δέστε τώρα από την ισότητα των τεταγμένων, των κατηγμένων, έχουμε V ίσον V-τόνος, οπότε κατευθείαν επειδή το U ανήκει στο 0,2π, έχουμε ότι UV είναι U-τόνος V-τόνος, άρα η φυ είναι 1 προς 1 στο εσωτερικό. Αυτό. Το επιφανειακό εμβαδόν του ελικοειδούς. Το ελικοειδές είναι μια περίεργη επιφάνεια. Ορίζεται με την παραμέτρησή της. Αν προσπαθήσετε να βρείτε την καρδεσιανή της εξώση, θα ταλαιπωρηθείτε. Μπορείτε, αλλά είναι αρκετή ταλαιπωρία. Για δείτε πώς είναι το ελικοειδές. Ένα κομμάτι του ελικοειδούς αυτού. Μπορείτε να φανταστείτε μία προπέλα ενός αεροπλάνου, το οποίο κάνει κατακόρυφη άνοδο. Φανταστείτε την προπέλα να γυρνάει και η επιφάνεια αφήνει πίσω της. Αυτό εδώ. Και γι' αυτό λέγεται και ελικοειδές. Από την έλικα. Αυτό λοιπόν είναι το ελικοειδές. Στο κομμάτι που το έχω πάρει παραμετρημένο. Τα U και τα V. Είναι αυτά εδώ. Τα U επί τα V μου κάνει μείον συν U cos U μείον V. Κατά συνέπεια η νόρμα είναι το ρίζα 1 και V τετράγωνο. Και επομένως το ολοκλήρωμα είναι 0 ως 1 που έχω πάρει το U, στο 2π το άλλο και πέφτει αυτό το ολοκλήρωμα, το οποίο δεν είναι απλό. Δείτε ότι αυτό για να το υπολογίσουμε, το αόριστο επιλύεται με την αντικατάσταση χ ίσον υπερβολικό ημίτονο του t. Τις λεπτομέρειες τις αφήνω για σας. Ξεσκονίστε τον απειροστικό μείον 5 για να το δείτε. Επιφανειακό εμβαδό γραφήματος, όπου την έφα την υπολογίσω ως παραγωγισμότητα θέλω, C1 μου φτάνει, τη βάζω εδώ σε άπειρο, δεν έχει κανένα νόημα. Παίρνουμε την κλασική παραμέτρηση, φ του UV, UV, F του UV, θα μπορούσατε να βάλετε χυψή εδώ, αντί για UV. Θυμηθείτε από το προηγούμενο μάθημα ότι το ορθογώνιο διάρισμα είναι το μείον FU μείον FV1. Κατά συνέπεια, το τάφ επί τα V είναι ρίζα του 1 και FU τετράγωνο και FV τετράγωνο. Άρα, το επιφανειακό εμβαδόν είναι ίσο, ένα ίσο έχει φύγει από εδώ πέρα, έχει ξεχαστεί, είναι ίσο με το διπλό ολοκλήρωμα πάνω στο D, αυτού του πράγματος. Γενικά,
Αυτό το ολοκλήρωμα, επειδή έχει αυτή τη ρίζα και τα FU και τα FV μπορεί να είναι πολύ παράξενα, γενικά ένα τέτοιο ολοκλήρωμα δεν είναι απλό. Μερικές φορές τη γλιτώνουμε με κάτι πολικές τεταγμένες και τα συμπαραμαρτούντα, αλλά γενικά το ολοκλήρωμα δεν είναι απλό. Κάποιος μπορεί να προσπαθήσει να βρει το επιφανειακό εμβαδόν ελλειψοειδούς, θα ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Και ένα σχόλιο τώρα, περισσότερο για να το ψάξετε. Ο Αρχιμίδης λοιπόν, ως γνωστόν πέθανε γύρω στο 212 π.Χ. από έναν Ρωμαίο καψωμένο φαντάρο, ο οποίος του φταίγε ο γέροντας Γεωμέτρης και του τράβηξε το σπαθί επειδή απλά του είπε να μείνει έξω από τους κύκλους του. Είχε γράψει ένα βιβλίο περί σφαίρας και κυλίνδρου, το οποίο έχει χαθεί παρά μόνο αποσπασματικά υπάρχουν κομμάτια. Σε αυτό υπήρχαν διάφορα θεωρήματα, αλλά το αγαπημένο θεώρημα του Αρχιμίδη, για αυτό που θεωρούσε τον εαυτό του περήφανο, ήταν το εξής. Έστω κύλινδρος C και σφαίρα S εγγεγραμμένη σε αυτό. Μπορείτε να φανταστείτε πως είναι μια σφαίρα εγγεγραμμένη στον κύλινδρο. Τότε το εξωτερικό εμβαδόν του κύλινδρου και το εμβαδόν της σφαίρας είναι το ίδιο. Ένα σπουδαίο θεώρημα, το οποίο έχει εφαρμογές και στα πολύ σύγχρονα μαθηματικά, διότι αυτό το θεώρημα είναι γνωστό σαν ισεμβαδικό θεώρημα του Αρχιμίδη και θεωρείται σαν το σημείο εκκίνησης της θεωρίας των ισεμβαδικών απεικονίσεων, που είναι μια αρκετά μεγάλη θεωρία. Και η οποία συναντάται σε πάρα πολλούς κλάδους, όχι μόνο της γεωμετρίας, αλλά και της ανάλυσης. Θα σας κάνω μερικές μικρές υποδείξεις. Πάρτε αυτή την παραμέτρηση για τον κύλινδρο ακτίνας R και ύψους 2R. Τώρα, γιατί το ένα αυτό, πρέπει να κάνετε ένα σχήμα για να δείτε πώς είναι η σφαίρα εγγεγραμμένη στον κύλινδρο. Έχω λοιπόν ένα κύλινδρο ακτίνας R και ύψους 2R και έχω μια σφαίρα ακτίνας R μέσα στον κύλινδρο και παίρνω την παραμέτρηση με τις γεωγραφικές τετάγματες. Δέστε, τη μία την παίρνω R cos θ R και το άλλο R cos U cos V, R cos U συν V, R συν V. Έτσι. Οπότε, βάλτε κάτω τους τύπους του επιφανειακού εμβαδού, βρείτε τα ταφ R, ταφ θ στον πρώτο, εδώ έχω, με συγχωρείτε, εδώ έχει γίνει ένα τυπογραφικό, το οποίο θα με συγχωρήσετε, εδώ είναι R μικρό, και εδώ είναι R μικρό, εδώ είναι R μεγάλο, το οποίο είναι σταθερό. Έτσι. Οπότε, το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να βάλετε κάτω τους τύπους. Όχι, νομίζω ότι είναι εντάξει, μάλλον μου έφυγε. Το R είναι σωστό εδώ. Το R το μικρό παίζει, όχι, τα έχω απόλυτα σωστά. Ακυρώστε τα προηγούμενα. Είναι R κεφαλαίο, το οποίο είναι σταθερό. Και εδώ το Z είναι R παίζει, είναι το ύψος. Και εδώ το R είναι σταθερό και τα UV είναι αυτά που παίζουν. Οπότε βάζετε κάτω τους ύψους, εδώ θα βρείτε τα ταφ θ, ταφ ρ μικρό, εδώ τα ταφ U, ταφ V μικρό και εφαρμόστε τους τύπους για να βρείτε ότι υπάρχει, ότι είναι το ίδιο εμβαδόν. Δείτε, άμα φανταστείτε τον κύλινδρο, τη σφαίρα εγγεγραμμένη στον κύλινδρο, να έχουν το ίδιο εμβαδόν, προσπαθήστε να δείτε την αναλογία των όγκων τους. Σκεφτείτε το λιγάκι. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Τέλος, κάνουμε το εμβαδόν της επιφάνειας υπερστροφής, το οποίο το έχουμε δει αρκετές φορές στην κλωστικό 1, μείον 1, τέτοια πράγματα. Έχω μία συνάρτηση ψήσεων F του Χ, όπου το Χ ανήκει σε ένα κλειστό διάστημα και το περιστρέφω γύρω από τον άξονα των Χ. Είτε ότι η περιφέρεια κάθε τομής είναι 2π επί F του Χ, 2π ρ, η ακτίνα είναι F του Χ,
σε απόλυτη τιμή. Οπότε παίρνω την παραμέτρηση χ ίσον u, ψ ίσον f του u cos v, ζ ίσον f του u συν v. Αυτή είναι η παραμέτρηση για μια επιφάνεια εκπεριστροφής γύρω από τον άξονα των χ. Το u ανήκει στο αβ και το v ανήκει στο 0,2π, ούτως ώστε να είναι 1 προς 1. Παραμέτρηση. Ταφ u 1 f παράγως του u cos v f παράγως του u συν v. Ταφ v 0 μείον f του u συν v f του u cos v. Το εξωτερικό της γινόμενο βγαίνει το f του u κοινός παράγων και μέσα μένει f παράγως του u μείον cos v μείον συν v και δείτε ότι η νόρμα του ορθογωνίου διανύσματος είναι απόλυτη τιμή της f του u ρίζα 1 συν f τόνος του u. Τετράγωνο. Κατά συνέπεια παίρνουμε αυτό εδώ για το εμβαδόν. Δείτε ότι αν η f του u είναι θετική, το απόλυτο φεύγει, αλλά η f του u μπορεί να είναι και θετική και αρνητική κτλ. Οπότε κρατάμε το απόλυτο. Και αυτό μπορεί να είναι ένα αρκετά περίπλοκο ολοκλήρωμα και βέβαια επειδή δεν υπάρχει v, βγαίνει το 2 οποίο απ' έξω και ανακαλύπτουμε πάλι τον τύπο, το ολοκλήρωμα, ξαναλέω, μπορεί σε πολλές περιπτώσεις να είναι περίπλοκο, σε άλλες όχι και τόσο. Πάμε τώρα να δικαιολογήσουμε τον ορισμό, γιατί εντάξει δώσαμε ένα τύπο και που ξέρουμε αν αυτός έχει κάποια σχέση με την πραγματικότητα. Ναι, μεν είναι ωραίος, ναι, μεν μας δίνει κάποια αποτελέσματα, αλλά ας υποθέσω λοιπόν χωρίς βλάβη ότι το απλό μου χωρίο είναι ένα ορθογώνιο. Αυτό μπορώ να το κάνω, γιατί μπορώ το απλό χωρίο να το βάλω μέσα σε ένα ορθογώνιο και να θεωρήσω την παραμέτρηση ότι είναι από το χωρίο μου και 0 εκτός και εντάξει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Παίρνω μια κανονική διαμέριση του ορθογωνίου σε ίσα υποορθογώνια, αυτό που κάνω συνήθως. Και να το RIJ είναι ένα από τα υποορθογωνιάκια με κορυφές UIVI, UI συν 1 VJ, UI VJ συν 1, UI συν 1 VJ συν 1. 4 κορυφές. Παίρνω τώρα τα εφαπτώμενα διανύσματα στις κορυφές και τα συμβολίζω έτσι, δηλαδή λέω τα TAF UI είναι το TAF U στο UIVJ και το TAF VJ είναι το TAF V στο UIVJ. Οπότε τα ΔU που είναι ουσιαστικά νη β-α διανύει ό,τι έχετε πάρει εκεί πέρα, επί TAF UI, ΔΒ είναι εφαπτώμενα στο σημείο αυτό, στο φ του UIVJ. Δείτε και το σχήμα. Τα παραπάνω σχηματίζουν ένα παραλληλόγραμμο στο εφαπτώμενο επίπεδο, στο σημείο HIJ, PSIJ, VIJ. Αυτά είναι 4 σημεία, έτσι. Να η κατάσταση πως έχει. Βλέπετε το υποορθογωνιάκι. Εδώ είναι το UIVJ, ένα μόνο. Και δέστε πώς κάνουν εδώ τα ΔU τα φαϊτζέι, ΔΒ τα φαϊτζέι και σχηματίζεται ένα παραλληλόγραμμα. Με τον τρόπο λοιπόν καλύπτουμε αυτήν την επιφάνεια με τέτοια εφαπτώμενα επιπεδάκια, παραλληλογραμμάκια και το εμβαδόν του κάθε παραλληλογράμμου, όπως θυμάστε από τον ακροστικό λογισμό 2, δεν είναι τίποτα άλλο από το εξωτερικό γινόμενο, η νόρμα του εξωτερικού γινόμενου των διανυσμάτων. Το οποίο το ΔU και το ΔV βγαίνει απ' έξω και μέσα μένει TAF UI επί TAF VJ.
Το κάνουμε αυτό συνολικά και παίρνουμε αυτό το άθροισμα Ρίμαν. Παίρνουμε δηλαδή το άθροισμα των εμβαδών των παραλληλογράμμων, που είναι αυτό. Δέστε τώρα ότι όσο μικραίνουμε το παραλληλόγραμμα, αυτό τείνει να γίνει η επιφάνεια. Και αν λοιπόν τείνει στο άπειρο, αυτό εδώ το άθροισμα, το SNE, που είναι άθροισμα Ρίμαν, τείνει σε αυτό το διπλό ολοκλήρωμα, με όλες τις καλές προϋποθέσεις, και έτσι δικαιολογείται ο ορισμός μας ότι αυτό είναι το επιφανειακό εμβαδόν. Γιατί δώσαμε ιδιαίτερη σημασία στο επιφανειακό εμβαδόν? Δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στο επιφανειακό εμβαδόν, αλλά και στο ορθογώνιο διάνυσμα, γιατί αυτά είναι ό,τι χρησιμοποιείται κατά κόρον στον ορισμό των επιφανειακών ολοκληρωμάτων. Όπως στα επικαμπύλια ολοκληρώματα υπάρχουν δύο είδη επιφανειακών ολοκληρωμάτων, επιφανειακά ολοκληρώματα συνάρτησης και επιφανειακά ολοκληρώματα διανυσματικών πεδίων. Και στο μεν και στο δε παρουσιάζεται το ορθογώνιο διάνυσμα, στο πρώτο παρουσιάζεται το εμβαδόν και σε κάθε περίπτωση θα πρέπει να ξέρουμε πώς να τα βρίσκουμε. Αυτά όμως και οι λεπτομέρειές τους στο επόμενο. Μέχρι τότε, γεια σας.